Γεια σας, πρώτο επεισόδιο καινούριο επεισοδίου, ελληνικό. Πιστεύω είναι ένα από τα λίγα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τα βασικά. Με λένε Νίκο, και μην τρομάζετε με τη φωνή μου που ακούγεται πάρα πολύ βαριά. Είμαι μόνο 15. Έτυχε σήμερα να έχω γενέθλια, αλλά ναι, είμαι 15. 15 και κάτι ώρες, αλλά 15. Ξέρω πως η φωνή ακούγεται βαριά. Λοιπόν, YouTubers Live, το παιχνίδι γαμάει από ό,τι έχω δει, αλλά δεν έχω παίξει πάρα πολύ. New game, πάμε. Δεν ξέρω σχεδόν τίποτα, γιατί είμαστε στο διάστημα. Επιτέλους τα κατάφερα, ό,τι μπορώ θα το λέω στα ελληνικά, στις κούρτες που λέει στα αγγλικά. Επιτέλους τα κατάφερα, είμαι ο πιο δημοφιλής YouTuber. Σεφ, εντάξει, κλικ. Ελπίζω να τα βγάζει αυτά. Λοιπόν, δεν μου λέει FPS, δεν πειράζει. Μπορούμε να φτιάξουμε τον παίχτη μας. Εντάξει, η γυναίκα δεν μου αρέσει, πάμε στον άντρα. Μαλούρα έχεις αγόρι μου. Μάτια. Εν τω μεταξύ, όταν φτιάχνεις ένα χαρακτήρα, είναι η απόλυτη βλακεία και δεν σε νοιάζει. Αλλά άπαξ και δεν το φτιάξεις ακριβώς όπως θες, νιώθεις ότι βασανίζεις όλο το υπόλοιπο παιχνίδι. Εντάξει, τραγικό, πάμε με το original. Χιλιάδα. Αυτός εδώ είναι λίγο χωριάτη. Αυτός είναι σαν το PewDiePie τώρα. Αυτός μια χαρά είναι. Όχι καπέλα, όχι μια χαρά είσαι γυαλιά. Έλα, όχι, ο Harry Potter. Μια χαρά είσαι έτσι αγόρι. Επόμενο. Λοιπόν, αυτός έχει λεφτά στα μάτια, θα πάρουμε αυτόν. Όχι λοιπόν, δεν θα τα εξηγήσω πολύ. Να είσαι κοινωνικός, να είσαι superstar, ιδιοφυΐα, party animal, ό,τι μπορεί να καταλάβει ο καθένας, από αυτό δεν κατάλαβα, ή ρομαντικός. Και να έχεις αιμονή με τα λεφτά. Πάμε λοιπόν στην αιμονή με τα λεφτά. Εδώ πέρα σε αφήνει και καλά, επειδή το παιχνίδι είναι early access και βγήκε πριν λίγο καιρό. Δεν έχει τελειώσει όλα τα είδη καναλιών και έχει μόνο το gaming που είναι το πιο διαδεδομένο, τουλάχιστον τώρα. Enter your name, πώς θα μας πούμε, Greek Freak θα μας πούμε. Αλλά χωρίς κενό. Λοιπόν, όχι, λάθος. Το όνομα είναι Νίκος. Μαλακία μου. Λοιπόν, το όνομα είναι Νίκος, το δικό μου. Το όνομα του καναλιού είναι το Greek Freak. Freak Greek. Λοιπόν, πάμε να δούμε πόσο καλό μπορεί να είναι αυτό το παιχνίδι. Δεν το υποτιμάω, μου φαίνεται πάρα πολύ καλό. Έχω δει μόνο σε ένα φίλο μου και έχω παίξει 5 λεπτά. Και έχει παίξει και εκείνος λίγο πρώτα στο δικό μου. Αλλά πάνω κάτω ουσιαστικά πρώτη φορά παίζω. Λοιπόν, πού είμαστε, σπίτι. Τι είναι αυτό, όπως σπιταρών έχει ο καλύτερος YouTuber. Τι λέω, είμαστε στην αρχή. Λοιπόν, για δούμε. Δεν χρειάζεται, πατάω τη βιβλιοθήκη, δεν κάνει τίποτα, καλό αυτό. Εδώ μπορεί να κοιμάται. Και έχουμε $100. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω εδώ θυμάμαι έχει τα παιχνίδια. Για να δούμε. Και εδώ πέρα σου λέει πόσο καλό το έχουν βαθμολογήσει. 3 στα 5, δηλαδή 6 στα 10, που είναι πιο συνηθισμένο. Και δεν είναι καθόλου δημοφιλές. Οπότε δεν είδα τις υπόλοιπες επιλογές, είδα Go Shopping και πάω εκεί. Ωραία. Ποιο? PC World, όχι, μάλλον αυτό θα είναι για να το αναβαθμίσεις. Εδώ για αγοράσει κονσόλες, κλειδωμένα. Amazing On. Καλά, αντί για το Amazon, αντί για Amazon έχουν βάλει Amazing On. Άμα δείτε εδώ πέρα Lord, σημαίνει κανονικά Lord of the Rings πρώτα το TAF. Αλλά μάλλον δεν έχουν τα δικαιώματα για να το κάνουν. Τέλος πάντων, 30€, Χριστός και η Παναγία. Αυτό σημαίνει ότι από κάθε βίντεο θα πρέπει να βγάζω τουλάχιστον 30€, για να πληρώνω αυτά που έχω ξοδέψει. Θυμάμαι υπάρχει και κάποιος άλλος τρόπος. Τι είναι το παιχνίδι? Νομίζω υπάρχει και ένα τρόπος να δουλεύεις. Όχι, δεν υπάρχει. Νόμιζα ότι υπήρχε τρόπος να δουλεύεις, δεν πειράζει. Λοιπόν, το παιχνίδι σου είστε στην πόρτα. Ποια είναι αυτή που πάει πέρα εδώ? Καθαρίστρια. Καθαρίστρια θα είναι. Αυτό που με τρόμαξε ήταν το study και το eat, και πριν που είδα εδώ sleep, που σημαίνει ότι έχει ανάγκες αυτές εδώ,
και ότι μάλλον όταν δεν θα είναι εντελώς γεμάτης ή θα είναι πολύ κάτω θα αντιμετωπίζει προβλήματα, δεν ξέρω, θα πέφτει κάτω από υπερκόπωση. Λοιπόν, Study, κακό αυτό, θα θέλει μάλλον να διαβάζει, αλλά εγώ δεν θα σ' αφήσω αγόρι μου. Θα διαβάζεις, να παίρνεις βάση και θα φεύγεις. New gaming video και θες βελτώσεις, για να δούμε γιατί δεν ξέρω τίποτα. Half-Life και καλά έλεος. Σκοτώστε με. Λοιπόν, low resolution, τι υπέροχα. Μόνο directional sound, ούτε αυτά ξέρω τι είναι. Λοιπόν, καλά, το τίτλο δεν τον αλλάζω, ποιος νοιάζεται, δεν το βλέπει κανείς πραγματικά. Έλα. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα τι κάνουμε. Μάλλον ό,τι έχει εδώ θα πρέπει να βάζω εδώ. Ναι, αλλά είναι δύο. Μάλλον όποιο ταιριάζει. Τώρα το έκανα σωστό. Μάλλον σωστά το έκανα. Δεν θα κάτσω να το σχολιάσω. Μάλλον εδώ μπαίνει αυτό, αλλά δεν έχω αρκετές λάμπες. Είναι οι ίδιες λάμπες που είχε εδώ. Μάλλον όταν θα ανεβαίνει κάποιο από τα δύο ή και τα δύο, ή όταν θα είναι και τα δύο στο τέρμα θα σου δίνει παραπάνω λάμπες ή λάμπα. Λοιπόν, εντάξει, αυτό το πιάσα με την πρώτη. Εδώ πέρα ό,τι έχει εδώ τόσα προσθέτει και τα μπλε είναι όσο περισσότερα υπάρχουν και μάλλον όσο περισσότερο έχουν κολλήσει. Δηλαδή τώρα που είναι ένα έχει ένα, τώρα που είναι ένα πάλι, τώρα δεν έχει κανένα. Δεν ξέρω γιατί, και άμα το πάω από πίσω πάει στο 0 γιατί δεν συνδέεται. Οπότε θα του βάλω αυτό και το κόκκινο γιατί σε αυτά τα δύο δεν είχε τίποτα. Λοιπόν, σου λέει πόσο καλό είναι το βίντεο ή κάτι τέτοιο. Video quality 3. Τι είναι αυτά, δεν έχω ιδέα τι είναι οποιοδήποτε από αυτά. Publish video, δεν έχω και πολλές επιλογές. Τι είναι αυτό, level. Κάρτες. Καινούργιες κάρτες. Δεν με νοιάζουν. Αυτά τις χρησιμοποιώ, δεν θέλω να τις βλέπω. Αν θυμόμουν ότι έχει κάποιο τρόπο να δουλεύεις. Ίσως αν προχωρήσουμε, δεν ξέρω. Θα δούμε. Πάμε να φτιάξουμε άλλο ένα. Όσο έχει ακόμα καλή φήμη το παιχνίδι να βγάζουμε λεφτά. Continue. Next. Τι? Λέει πρέπει να περιμένουμε ότι ο υπολογιστής δουλεύει. Αυτό εδώ. Μάλλον το βίντεο φορτώνει. Αν έχετε ανεβάσει ποτέ βίντεο στο YouTube ξέρετε τι είναι αυτά. Για όσους δεν έχουν ανεβάσει ποτέ, αυτό εδώ πέρα είναι το process και αυτό εδώ το upload. Κοίτα. Αυτό είναι καλό, See comments. Είδα το πρώτο. Μου κάνει. Done. Θυμάστε που πληρώσαμε 30 ευρώ, καλά 29 ευρώ και 99 λεπτά. Είμαι λίγο άρρωστος. Θυμάστε που πληρώσαμε όλα αυτά τα λεφτά. Κοιτάξτε εδώ πέρα, υπέροχα, έχουμε βγάλει 20 λεπτά. Εντάξει, είναι δολάρια και cents, αλλά θα τα λέμε ευρώ και λεπτά. Λοιπόν, έχουμε βγάλει 30 περίπου cents από ένα βίντεο. Θαυμάστε. Δεν είναι εδώ, είναι εδώ. Δεν ξέρω γιατί. Θα δούμε. Λοιπόν, εντάξει, αυτό ξέρω τι κάνω. Ήταν σωστό τουλάχιστον, γιατί είναι το μόνο που μπορώ να έχω. Πριν γιατί είχα περισσότερες λάμπες, ρε γάμο. Μάλλον επειδή έχουν πέσει αυτά εδώ. Ναι, ανέβηκα level, λες και ξέρω τι σημαίνει αυτό. Τι είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, εδώ έχει μάλλον tasks. Αυτό που θα έλεγες αποστολή σε αυτό το παιχνίδι. Πάμε να φάει και μετά να κοιμηθεί. Για να δούμε πώς ανεβαίνει. Πού πάει να φάει αυτό. Εντάξει, ανέβηκε σχεδόν όλο. Γιατί ένα κακό χεράκι. Τι λέει αυτός ο βλάκας. Who edited this video? Αν τον είχα μπροστά μου θα είχε πεθάνει. Λοιπόν, καλά ρε, τι είναι αυτά που τα πουλάνε αυτά. Σιγά μην ανεβάζεις 2 βίντεο και έχεις πάρει 600 σχεδόν views και σχεδόν 200 subscribes. Αυτά ποιος τα πιστεύει τώρα πραγματικά. Αλλά δεν καταλαβαίνω πως θα βγάλουμε τα λεφτά.
Δεν ξέρω, να βάλουμε κι άλλο. Α, όχι, έχει πέσει η φήμη του. Μα καλά, πόσο γρήγορα πέφτει η φήμη ενός παιχνιδιού. Α, κοντεύουμε να κερδίσουμε $1, παιδιά. Ένα ολόκληρο δολάριο από ένα βίντεο. Όλε. Α, πάμε στο Battle for Upper Earth. Είναι και καλά for Middle Earth, το Shadow of Mordor. Το οποίο είναι και αυτό ωραίο παιχνίδι. Αν θέλετε να κάνω το Shadow of Mordor ή οποιοδήποτε άλλο παιχνίδι, μπορείτε απλά να μου το πείτε στα σχόλια. Γιατί όχι. Δόξα τω Θεώ, για όσα παιχνίδια είναι πανάκριβα υπάρχουν crack. Καθαρίστρια είναι αυτό. Α, τώρα τα θυμήθηκα όλα. Είναι η μάνα μας και άμα δεν διαβάσουμε όσο μας λέει, μετά πάει και μας παίρνει τον υπολογιστή. Ρουφιάνα. Το πιστεύετε, μας παίρνει τον υπολογιστή? Α, μάλλον γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να διαβάζουμε. Λέει εντάξει, τι σου δίνει κάθε φορά που ανεβαίνεις level. Κάτι αυτό εδώ πάνω δεν σου... ναι, σου ξεκλειδώνει καινούργια πράγματα. Χαχα, promote. Εντάξει, γιατί όχι. Να κάνω αυτό το βίντεο και θα τα κάνω όλα promote. Εκτός αν θέλει λεφτά που δεν έχουμε. Έχουμε εξεμείνει. Να το work. Μπορείς να δουλεύεις τώρα, ωραία. Α, τι ωραία. Πήρα 2 performance, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και έδωσα μόνο μία λόμπα. Και τώρα στην τύχη πήρα άλλο ένα. Λοιπόν, δεν ξέρω, πάμε αυτό. Αυτό που έχει τις λιγότερες λάμπες. Δεν ξέρω πώς δουλεύει αυτό. Ή αν πρέπει να τα μαντεύω κάθε φορά. Next. Δεν έχω και πάρα πολλές επιλογές, δεν πειράζει. Λοιπόν, το πράσινο και το κόκκινο πάλι. Θα χαρώ πολύ να έχω και κάποια άλλη επιλογή. Α, ωραία. Τι από το video quality 3 πήγε στο 18. Οκ, ποιος νοιάζεται, καλό αυτό. Λοιπόν, promote. $10. Promote. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει πρώτα το βίντεο να βγάζει $10 από μόνο του και μετά να κάνω εγώ το promote. Ο Χριστός και η Παναγία. Καλά, πάμε να δουλέψει, θα τον βάλω να δουλέψει κάνα 2 φορές. Αυτό εδώ που δίνει 20€. Μετά θα τον βάλω να φάει και μετά θα τον βάλω να κοιμηθεί για να μπορεί να ξαναδουλέψει. Είμαι συμπονετικός άνθρωπος. Δεν θα κάτσει ούτε λεπτό. Λοιπόν, τώρα μάλλον θα μου τα κάνει με αυτή τη σειρά. Δόξα τω Θεώ. Του έβαλα να διαβάσει καθόλου. Όχι. Κάτσε να του βάλω και να διαβάσει. Γιατί θα μας γκρινιάζει αυτή και άμα μας πάρει τον υπολογιστή πρέπει να διαβάσουμε, νομίζω, μετά να περιμένουμε να έρθουν εξετάσεις, να πάμε καλά εκεί, να περάσουμε δηλαδή, ναι καλά, ποτέ, μα ποτέ, και μετά να μας τον δώσει. Άμα διαβάζουμε μας δίνει και λεφτά βέβαια, 20-25 δολάρια, ευρώ. Κοιτάξτε τι γρήγορα που ανεβαίνει αυτό τώρα. Τα cents. Κοίτα εδώ που καταντήσαμε. Ανεβαίνουν γρήγορα τα cents και χαίρομαι. Πήραμε πάνω από $1. Study. Ποια είναι αυτή? Να πάρει... όχι να πάρει. Καλό αυτό, ωραία. Θα μας δώσει κάποιο παιχνίδι εκείνη. Θα μας το δώσει τζάμπα, να το. Και θέλει απλώς να κάνουμε ένα βίντεο για αυτό το παιχνίδι. Γιατί όχι, πάμε. Μας έδωσε το παιχνίδι και θα μας δώσει και EXP ή λεφτά. Να πάρει. Δεν πήρες. Δεν πήρες. Λοιπόν, έχουν και τα δύο πολύ καλή φήμη ρε γάμοτο και θέλω να μπορώ να τα κάνω και τα δύο χωρίς να πέσει η φήμη, γιατί όταν πέσει η φήμη του ενός μάλλον θα πέσει και του άλλου. Λοιπόν, εντάξει, τώρα το έχω μάθει αυτό, έχω γίνει expert. Έλα, μπήρε αυτό. Έπρεπε να κοιμηθώ και να φάω πρώτα για να έχω λίγο παραπάνω, δεν πήρες. Και αυτό, 3 στα 3 και μας μείναν 2 λάμπες. Πάρε αυτό και αυτό. Και πράσινο και πάλι κόκκινο. 136, 13,6 ώρες, εντάξει, τρελάθηκα. Εντάξει, Παναγία μου λέω μέσα μου.
Πήγε να δουλέψει πάλι, μήπως μπορέσουμε να αγοράσουμε κάτι που να αξίζει. Μόνο με το hit escape πάτησε και δεν δουλεύει για να φύγει. Μόλις ανέβει το βίντεο νομίζω θα μας δώσει λεφτά εκείνη ή XP ή κάτι τέτοιο, ή απλά θα μας πει μπράβο και δεν θα πει τίποτα στον κόσμο ότι είμαστε κακοί YouTuber. Νομίζω όταν δεν τους κάνεις τις χάρες σου λένε ότι είσαι κακός YouTuber. Καλοί άνθρωποι, άγιοι. Λοιπόν, πες μου ότι έχει πέσει η φήμη κάποιο από τα δύο. Δεν έχει πέσει να πάρει. Άμα πέσει, εντάξει, δεν θέλω να πέσει. Άμα μπορούσα να έχω δύο παιχνίδια να μην πέφτει ποτέ η φήμη, θα ήμουν πολύ χαρούμενος. Αλλά άμα πέσει η φήμη του ενός, δεν θα έχω καν το δίλημμα ποιο από τα δύο να ξεκινήσω. Να πάει, δεν μπορούμε να πάρουμε άλλο έναν υπολογιστή με 111 ευρώ και 82 λεπτά. Αυτό γιατί δεν ανεβαίνει, σταμάτησε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τι έγινε? Έχω πάρει ένα τάλετ, πόντο ταλέντου το λέει. Ένας θεός ξέρει αυτό. Μάλλον αυτό εδώ θα είναι. Ωραία, και λέει πως όταν κάνεις παιχνίδια racing, sport, sandbox σαν το Minecraft που μπορείς να χτίσεις ό,τι θες, open world, puzzle, social, racing και sports τέλος πάντων, θα έχεις 10% περισσότερα like και βέβαια θα το βάλουμε αυτό το skill και θα τον βάλουμε και να κοιμηθεί. Αυτό το ένα χεράκι, βέβαια στο φίλο μου βλέπω πάντα να έχει 3 ή 2 πράσινα. Λέει ευχαριστώ που ανέβασε το βίντεο, θα πω στους φίλους μου πόσο καλός είσαι σε αυτό. Υπάρχει κάτι σαν συμβούλιο gamer, το λένε η convention. Και μου λέει να μπω εδώ στο calendar, στο κινητό. Test date, να το Game World, αυτό θα είναι. Get ticket, 100 ευρώ, ναι καλά, ξέχνα το. Δεν αξίζει να πάω πουθενά για 100 ευρώ. Πήγαινε φάε, μιας και αυτό τουλάχιστον είναι τζάμπα. Και μετά πάμε να φτιάξουμε άλλο ένα βίντεο. Μα πού πάει και τώρα? Καλά, είμαι σχεδόν αλήθωρος, νόμιζα ότι εδώ πέρα είναι το ψυγείο. Λοιπόν, τώρα πως το βάζω να κάνει βίντεο, πατάω το play. Ωραία. Μάλλον πάντα το πρώτο θα παίρνει ένα και θα σου δίνει κάτι ικανοποιητικό. Λοιπόν, μπεμπαμπλό. Εδώ έπεσα. Αυτό θα πατήσουμε. Σωστό. Βασικά δεν ξέρω να τα κάνω σωστά. Δεν έχω κάνει κάτι που να μου λέει ότι είναι λάθος. Τι είναι αυτά εδώ, η σπίθη. Πες μου ότι χαλάει ο υπολογιστής. Το PC χάλασε. Info. Να πάρει ευχή. Πρέπει να δώσω 20 ευρώ για να το επισκευάσει κάποιος. Τι μας είπες εσύ μωρή, πού πας? Έλα να μας το πεις πάλι. Και ποιος είναι αυτός? Ο τεχνικός. Βέβαια, με κατσαβίδι και γαλλικό κλειδί θα φτιάξουμε PC. Έκανε μια καταληξία. Εν τω μεταξύ το PC είναι καταρακωμένο, τώρα όχι. Και απλά δούλευε το βίντεο. Ωραία, έχουμε φτάσει 10 δολάρια με ένα τέτοιο. Με ένα βίντεο. Εντάξει, τώρα δεν νομίζω ότι αξίζει να του κάνω promote γιατί έχει αρχίσει να χάνει τη λάμψη του και δεν με αφήνει κιόλας. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι γίνεται και γιατί έχει 3 πράσινα 2 κόκκινα. Αλλά πήραμε 10 δολάρια από ένα βίντεο. Upgrade. Και εδώ λεφτά θα ξοδεύουμε. Πάλι η μάνα μας φωνάζει. Θέλει να του φτιάξουμε καλύτερο τον υπολογιστή. Και μετά θέλει και
να κάνουμε το δωμάτιο καλύτερο. Να το ξεχάσει. Πάμε να ξοδέψουμε τα λεφτά μας κάπου που αξίζει. Keyboard και θα έχουμε 2 παραπάνω ενέργεια που δεν ξέρω τι είναι, αλλά θα πάρουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο. Όχι, καλύτερα αυτό. Λοιπόν, ανεβήκαμε level. Πότε ρε παιδιά, ποιος νιώστε, γιούπι. Λοιπόν, πάμε να πατήσουμε και αυτό. Ωραία. Keyboard, done. Άντε θα του βάλω και promote. Δεν μου αφήνει. Ναι, γιατί θέλει να κάνω πρώτα. Θέλει πρώτα να κάνω τις αποστολές. Τέλος πάντων, τι είναι αυτά τα tasks. Ιδέα αντί για IKEA. Ok, select. Είναι το πιο φτηνό πράγμα που μπορούσαμε να πάρουμε. Και τώρα σε μένα να κάνω τι θέλω. 20 δολάρια, ευρώ. Στον κόρακα είναι λίρες, δεν μοιάζει cents. Πλάκα από 10. Πες μου ότι κάθε φορά θα έχω διπλάσιο. Γιατί εκεί πέρα θα τα τεινάξω. Ιούχου παιδιά. Εκεί που ήταν χωρίς αυτό τον κάδο, τώρα είναι με τον κάδο. Νιώθουμε όλη τη διαφορά. Άλλη μια κάρτα. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Hope you enjoyed. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, thumbs up. Δεν παίρνει καθόλου χρόνο και είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Και αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι, κάντε subscribe. Ο μόνος τρόπος εξάλλου για να βλέπετε πρώτα τα βίντεο είναι μέσα subscribe. Αυτά, ευχαριστώ, γεια σας. Ανεβάζω παρεμπιπτόντως Δευτέρα, Τετάρτη ή Πέμπτη και Κυριακή τα βίντεο. Και αν κάποιο παιχνίδι το έχετε στο μυαλό σας, απλά πείτε το κάτω. Like, subscribe, γεια σας.